Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια ιδιαίτερη συνταγή. Θα χρησιμοποιήσουμε σηκωτάκια κοτόπουλου, έτσι, και θα κάνουμε ένα ωραίο κρυθαρότο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Καταρχήν το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε, επειδή έχουμε να κάνουμε με εντόστια, είναι να βάλουμε λίγο καυτό νερό στην κατσαρόλα που θα μαγειρέψουμε, να βάλουμε τα σηκωτάκια, έτσι, είναι 750 γραμμάρια, και να ζεματιστούν για 3 με 4 λεπτά. Αυτό το κάνουμε για να είμαστε σίγουροι ότι θα φάμε σωστό φαγητό. Εντάξει. Αφού ζεματίσαμε καλά τα σηκωτάκια, κλείνουμε τη φωτιά, θα τα μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Θα χύσουμε το νερό αυτό που υπάρχει, έτσι, και θα ξεκινήσουμε το μαγείρεμα. Ζεμάτισα και έκοψα σε μικρότερα κομμάτια τα σηκωτάκια μου και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Ελαιόλαδο, ένα ποτηράκι του κρασιού, ένα μεγάλο ή 2 μικρά κρεμμύδια, τρεις κελίδες σκόρδο, πιπεριές διάφορα χρώματα, εγώ τις πιπεριές τις κόβω και τις βάζω στην κατάψυξη κυβάκια και όποτε θέλω βγάζω και βάζω στο φαγητό μου, έτσι. Κοιτάξτε χρώματα κατευθείαν. Τσιγαρίζουμε πάρα πολύ καλά, γιατί θέλουμε να μαλακώσουν και οι πιπεριές, έτσι, αλλά και να φύγει πολύ η υγρασία. Αφού τα αφήσαμε 4-5 λεπτά θα ρίξουμε μέσα και τα σηκωτάκια. «50 γραμμάρια κουκουνάρι, μία κουταλιά της σούπας καπνιστή πάπρικα, θα δώσει άρωμα και χρώμα. Μαϊντανό, και τα αφήνουμε για άλλα 4 με 5 λεπτά. Ανακατεύουμε συχνά όποτε χρειάζεται. Λοιπόν, πιπεριές, εάν δεν σας αρέσουν μπορείτε να μην τις βάλετε. Όπως επίσης αν δεν σας αρέσει το σκόρδο πάλι μπορείτε να μην το βάλετε. Δεν είναι υποχρεωτικά τα λαχανικά και η συνταγή βγαίνει κανονικά. Το φτιάχνετε με ανάλογα με τα γούστα τα δικά σας. Λοιπόν, μόλις φύγει πάρα πολύ η υγρασία θα ρίξουμε αλάτι. Δεν σας λέω ποσότητα, αυτό το κανονίζετε εσείς. Περίπου μία κουταλιά της σούπας, περίπου. Έτσι κι αλλιώς μπορείτε να δοκιμάσετε, αν είναι ανάλογο βάζετε λίγο παραπάνω. Πιπέρι. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε ένα φλιτζάνι κρυθαράκι μέτριο. Έτσι, δεν παίζει ρόλο
η ποσότητα με το ίδιο φλιτζάνι θα μετρήσετε και το νερό και θα σας βγει η συνταγή μια χαρά. Έτσι, τσιγαρίζουμε λιγάκι και το κρυθαράκι μας για 1 λεπτό. Φρέσκια ντομάτα. Εγώ έχω σπίτι και εσείς μπορείτε να βάλετε χυμό ντομάτας, έτσι, μισή συσκευασία. Και θα βάλουμε και 3 φλιτζάνια νερό. Το νερό καλό είναι να είναι καυτό. Θα ανακατέψουμε λίγο. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα αφήσουμε να βράσει το κρυθαράκι μας. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Το κρυθαράκι θα το βράσετε όσο λέει πίσω από το πακέτο. Όλα τα ζυμαρικά γράφουν το χρόνο ψησίματος που πρέπει για πίσω στο πακέτο του, έτσι. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά. Ρίχνουμε και μπόλικο τυράκι από πάνω να λιώσει. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω τσένταρ και παρμεζάνα. Και τι άλλο θέλετε, ένα πολύ φθηνό φαγητό, νόστιμο, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!